Περίμενε. Έλα, πού είναι η μπάλα σου, να την μπάλα. Και δεν είναι αυτή που σε παθεί, γι' αυτό δεν μπορεί να είναι. Βίκτορα, πού είναι η μπάλα, πού είναι η μπάλα. Τον έβγαλε. Έλα να δεις, έλα να δεις. Πιο μέσα, πιο μέσα, πιο μέσα. Όχι. Δεν τη φτάνει πιο μέσα. Δεν μπορεί πιο μέσα. Δεν μπορεί, Νομίζω δηλαδή. Την έριξε από την άλλη πλευρά. Δεν θέλω εγώ,